Αγαπητοί μας δήμαρχοι, κύριε Λέλο Δημητριάδη, κύριε Δημήτρη Κοντίδη, αγαπητέ φίλε Επίτροπε, αγαπητά μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, φίλες και φίλοι, με μεγάλη χαρά και ικανοποίηση υποδεχόμαστε σήμερα όλους εσάς στην πανηγυρική παρουσίαση, στην έλευση σε αυτόν τον κόσμο του εξαιρετικού βιβλίου του συμπολίτη μας καρναβαλιστή Στέλιο Γεωργιάδη. Το οποίο, αγαπητοί μου φίλοι, δεν είναι ένα απλό ανάγνωσμα ή μια καταγραφή γεγονότων, αλλά πρόκειται για μια μονογραφία, μια επιστημονική επεξεργασία και ενδελεχή παρουσίαση του θέματος από όλες τις πλευρές. Αποτελεί έναν ογκώδες και τιτάνιο έργο, το οποίο άνετα μπορεί να κατατεθεί για να διεκδικήσει ένα διδακτορικό πτυχίο. Ο Στέλιος έχει δώσει σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια τον καλύτερο του εαυτό. Έχει καταθέσει τη ψυχή του κυριολεκτικά για να ερευνήσει τα πάντα, την κάθε ιδιαιτερότητα και λεπτομέρεια, να ακούσει όλους όσοι είχαν και έχουν να κάνουν με το καρναβάλι, να μπει σε ιδιωτικά αρχεία και προσωπικά αλπούνς, να διεξέλθει όγκο ανέκδοτου υλικού, να δει τι γράφτηκε όλα αυτά τα χρόνια στον τόπιο και διεθνή τύπο για το καρναβάλι μας, να διασταυρώσει στοιχεία, ονόματα, ημερομηνίες. Και δεν ήταν μόνο αυτό. Το τεράστιο υλικό που συγκέντρωσε στη διάρκεια σχεδόν 20 χρόνων έρευνας και κυκλοφορίας έπρεπε να αξιολογηθεί, να γίνει προσεκτική επιλογή, να μπει στη σειρά, να φιλοτεχνηθεί, να τεκμηριωθεί με φωτογραφίες, πίνακες, αφίσες, σκίτσα και άλλα και να πάρει τη μορφή του βιβλίου, αυτού του εξαιρετικού και βαριού, ουσιαστικά και μεταφορικά βιβλίου που έχετε στα χέρια σας. Στέλιο, συγχαρητήρια. Μπράβο από όλους μας. Μπράβο από όλους μας για αυτό το σπουδαίο δώρο που είχαμε στην πόλη μας, στον τόπο μας, στο καρναβάλι μας. Όλοι οι φίλοι, οι συνεργάτες, τα στελέχη του Δήμου, οι δεκάδες καρναβαλιστές όλων των ειδικοτήτων βοήθησαν με κάθε πρόσφορο τρόπο και αγάπησαν το βιβλίο ενώ αυτό ήταν στα σπάργανα του. Αν έλειπε όμως η επιμονή, η επιμέλεια και η απίστευτη θέληση του Στέλιου, το βιβλίο δεν θα προχωρούσε. Μεγάλες ευχαριστίες οφείλουμε σε όλους τους χορηγούς της έκδοσης, οι οποίοι στήριξαν την ιδέα και εμπιστεύτηκαν την προσπάθεια. Ευχαριστίες ακόμα οφείλονται στο Ριάλτο για την παραχώρηση της αίθουσας για τη σημερινή εκδήλωση και σε όλους όσους έχουν διανθίσει αυτή την εκδήλωση με τις πολιτιστικές τους παρεμβάσεις. Και το Ριάλτο, όπως αντιλαμβάνεστε, δεν επελέγει τυχαία. Ο συμβολισμός είναι προφανής και παραμπέμπει στο Ριάλτο των σπουδαίων και ανεπανάληπτων καρναβαλίστικων χωρών μαζί με τον Γιορδαβλή, που οργάνωνε ο αείμνηστος Μαλακάσας αφού ξεσήκωνε όλα τα καθίσματα της πλατείας και το μετέτρεπε σε μια τεράστια πίστα με τραπεζάκια γύρω-γύρω. Επιστρέφω όμως ξανά στο Στέλιο και τους συνεργάτες του, στους οποίους μεταξύ άλλων οφείλουμε το γεγονός ότι το καρναβάλι μας, το καρναβάλι της Λεμεσού, είναι καταχωρημένο πλέον στον επίσημο κατάλογο της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς της Κύπρου. Από σήμερα στο Στέλιο και τους συνεργάτες του οφείλουμε το γεγονός ότι το Λεμεσιανό καρναβάλι έχει πλέον καταγραμμένη την ιστορία του σε μια καλέσθητη και πέραν πάσης προσδοκίας έκδοση για την οποία είμαστε περήφανοι. Το βιβλίο, φίλες και φίλοι μου, θα είναι καλοτάξιδο. Θα είναι καλοτάξιδο γιατί θα το σπρώχνει η θαλασσινή άβρα της Λεμεσού και η απέραντη αγάπη του καρναβαλιού. Αν το δείτε όμως να λοξοδρομεί μέσα, μην ανησυχήσετε.
είναι από τα ατέλειωτα κονιάκ και τις ζιβανίες που ήπιαν τα τελευταία 100 χρόνια οι συντελεστές του. Θα παρακαλέσω τώρα την δόκτωρα Άγγελ Νικολάου Κοναρή, αναπληρώτρια καθηγήτρια Ιστορίας στο Πανεπιστήμιο Κύπρου.